Ο φυσικός κόσμος παρουσιάζεται συχνά ως ένα σύνολο από ρευστές και ακανόνιστες ιδιότητες. Η παρατήρηση παράγει έναν τεράστιο όγκο ακατέργαστης πληροφορίας που απαιτεί οργάνωση. Η κλίμακα λειτουργεί ως το μαθηματικό εργαλείο που μετατρέπει αυτή την πολυπλοκότητα σε έναν διαχειρίσιμο αριθμό. Αυτοί οι αριθμοί αντιπροσωπεύουν αναλογικά μια συγκεκριμένη φυσική ή κοινωνική πραγματικότητα, λειτουργώντας βάσει μιας αυστηρής δομής. Για να καταλύσουμε πώς οι κλίμακες χαρτογραφούν τον κόσμο, θα αναλύσουμε τον τρόπο με τον οποίο μετράμε τη χημική ένταση της οξύτητας. Το pH είναι ένας ογκομετρικός χάρτης. Καταγράφει τη συγκέντρωση των ιόντων μέσα σε έναν καθορισμένο φυσικό χώρο. Η μελέτη του pH αποκαλύπτει πώς μια κλίμακα συμπυκνώνει τη φυσική ύλη σε μια ξεκάθαρη αριθμητική ιεραρχία. Αυτή η τυποποίηση της ποιότητας σε αριθμούς εμφανίζεται σε κάθε πεδίο. Στα καύσιμα, ο αριθμός οκτανίου μετρά τη φυσική αντίσταση της βενζίνης στην αυτανάφλεξη. Στη βιολογία, ο αιματοκρίτης ποσοτικοποιεί την κυταρική πυκνότητα του ανθρώπινου αίματος, προσδιορίζοντας τη λειτουργική του κατάσταση. Η κλίμακα Beaufort ταξινομεί την κινητική ενέργεια του ανέμου σε ένα προβλέψιμο σύστημα αριθμητικών βαθμίδων. Η ίδια λογική διέπει τη μισθολογική, τη βαθμολογική και τη φορολογική κλίμακα, οι οποίες οργανώνουν κοινωνικά δεδομένα σε ιεραρχικά επίπεδα. Είτε πρόκειται για την ταχύτητα του αέρα, είτε για φορολογικά μεγέθη, οι κλίμακες επιτρέπουν την αντικειμενική κατάταξη της έντασης μιας μεταβλητής. Στον χημικό μικρόκοσμο ενός υδατικού διαλύματος, η οξύτητα ορίζεται με ακρίβεια ως μια μετρήσιμη ιδιότητα του υγρού χώρου. Η ιδιότητα αυτή εκφράζει το πόσο όξινο είναι το διάλυμα με βάση τη σύστασή του. Αυτό το ογκομετρικό διάγραμμα δείχνει τα κατιόντα υδρογόνου, τις φυσικές μονάδες που δημιουργούν την οξύτητα. Καθώς ο αριθμός των κατιόντων υδρογόνου ανά μονάδα όγκου μεγαλώνει, αυξάνεται αναλογικά και η οξύτητα του διαλύματος. Η τιμή του pH αποτελεί τον καθιερωμένο τρόπο έκφρασης αυτής της συγκεκριμένης συγκέντρωσης των κατιόντων. Στην ουσία, το pH λειτουργεί ως δείκτης πληθυσμιακής πυκνότητας για τα κατιόντα υδρογόνου μέσα στο υγρό. Η σταθερή λειτουργία της κλίμακας προϋποθέτει μια συγκεκριμένη περιβαλλοντική συνθήκη, τη θερμοκρασία των 25 βαθμών Κελσίου. Υπό αυτή τη συνθήκη, τα όξινα διαλύματα περιορίζονται μέσα σε συγκεκριμένα αριθμητικά όρια. Στην πράξη, οι τιμές της οξύτητας παραμένουν μεγαλύτερες από το 0. Για να χαρακτηριστεί ένα διάλυμα όξινο, το pH του πρέπει να βρίσκεται κάτω από την τιμή 7. Αυτό το εύρος από το 0 έως το 7 αποτελεί το μαθηματικό πλαίσιο στο οποίο εκδηλώνεται κάθε όξινη συμπεριφορά στο εργαστήριο. Η κλίμακα του pH είναι αντιστρόφως ανάλογη. Οι μικρότερες αριθμητικές τιμές αντιστοιχούν σε υψηλότερα επίπεδα οξύτητας. Η γεωμετρία της συγκέντρωσης αλλάζει δραστικά καθώς κινούμαστε χαμηλότερα στην κλίμακα. Σε ένα διάλυμα με pH 6,2, τα κατιόντα υδρογόνου είναι αραιά και κατανεμημένα σε μεγάλη απόσταση μεταξύ τους. Η μείωση της τιμής στο 2,5 αντικατοπτρίζει έναν σημαντικό πολλαπλασιασμό της πυκνότητας των σωματιδίων στον ίδιο όγκο. Στο pH 1, ο υγρός χώρος είναι πλέον κορεσμένος από κατιόντα, καθιστώντας το διάλυμα πολύ πιο όξινο σε σχέση με το προηγούμενο. Καθώς η τιμή πλησιάζει το 0, η φυσική συγκέντρωση της ύλης μέσα στο υγρό αυξάνεται εκθετικά. Η πτώση του pH περιγράφει τον αυξανόμενο συνοστισμό των κατιόντων υδρογόνου μέσα σε έναν πεπερασμένο χώρο. Η κατανόηση της οξύτητας μας επαναφέρει στις γενικές αρχές της ανθρώπινης μέτρησης. Οι κλίμακες συνδέουν τους αφηρημένους αριθμούς με τις φυσικές ιδιότητες των υλικών. Το pH οργανώνει τη χημική συμπεριφορά των υγρών με τον ίδιο τρόπο που η κλίμακα Beaufort οργανώνει την ισχύ του ανέμου. Αυτό το σύστημα επιτρέπει την ταξινόμηση και την ανάλυση των χημικών χαρακτηριστικών του περιβάλλοντος. Μέσω της κλίμακας pH, η επιστήμη ποσοτικοποιεί τη χωρική οργάνωση των ιόντων στο εσωτερικό της ύλης. Αν σου άρεσε το βίντεο, άφησε ένα like